Ωραίες παραλίες. Ωραίες παραλίες, ναι. Και θα έχει και παρακάτω είναι το γαλαξίδι. Πάμε να δούμε τους θησαυρούς του Αιγαίου. Τι πάσα κάνει. Τους θησαυρούς του Αιγαίου. Εικόνες απαράμιλης ομορφιάς. Ένας μαγευτικός κόσμος ξεδιπλώνεται κάτω από το νερό. Από τη Χαλκιδική ως το Καστελόριζο, το Αιγαίο φιλοξενεί χιλιάδες θησαυρούς. Οικότοποι όπως τα λιβάδια Ποσειδονίας, σπόγγι, κοράλια και απειλούμενα είδη ψαριών. Ομάδα 35 Ελλήνων και ξένων ερευνητών πραγματοποίησε μια μεγάλη σε έκταση καταγραφή των υποβρύχιων θησαυρών του Αιγαίου. Το ερευνητικό πρόγραμμα ονομάζεται Μαρίσκα και συνεργάστηκαν το Πανεπιστήμιο Αιγαίου και το Ελληνικό Κέντρο Θαλάσσιων Ερευνών. Η Ελλάδα αυτή τη στιγμή έχει τη δυνατότητα να μπορέσει στην προσπάθεια εφαρμογής της οδηγίας του θαλάσσιου χωροταξικού σχεδιασμού να δημιουργήσει ένα δίκτυο προστατευόμενων περιοχών που θα έχει ένα διπλό στόχο, αφενός με την προστασία του περιβάλλοντος και αφετέρου να μπορέσει να συμβάλλει καθοριστικά στη βιώσιμη ανάπτυξη στη χώρα μας. Πρέπει να καθίσουμε όλοι μαζί, επιστήμονες, φορείς, τελικοί χρήστες των θαλάσσιων οικοσυστημάτων, για να μπορέσουμε να βγάλουμε ένα πλάνο το οποίο θα είναι εφαρμόσιμο και κοινά αποδεκτό. Η επιβάρυνση του θαλάσσιου οικοσυστήματος από την ανθρώπινη δραστηριότητα είναι ορατή. Αποτελεί υποχρέωση της Ελλάδας, στο πλαίσιο της Ευρωπαϊκής Ένωσης, να προχωρήσει στη δημιουργία θαλάσσιου χωροταξικού σχεδιασμού. Πρόκειται στην ουσία για την κατανομή των ανθρώπινων δραστηριοτήτων στις θαλάσσιες περιοχές για την επίτευξη οικονομικών, περιβαλλοντικών και κοινωνικών στόχων. Είδαμε πάρα πολύ πλούσιους βυθούς, παρόλο που σε κάποιες περιοχές είδαμε και την επίδραση των ανθρωπίνων δραστηριοτήτων. Είδαμε αχινούς, είδαμε αστερίες, είδαμε οστρακοειδείς, πολύ μεγάλο αριθμό σπόγκων. Αυτό δεν είναι το τέλος, δεν είναι ένα τελικό σχέδιο το οποίο θα μπορούσε να πάρει η πολιτεία και να το εφαρμόσει, είναι η αρχή. Είναι η αρχή διαβούλευσης, συμμετοχικής διαδικασίας. Ο αστήρευτος πλούτος του Αιγαίου αποτέλεσε πλεονέκτημα της περιοχής για χιλιάδες χρόνια. Για να συνεχίσει να υπάρχει, χρειάζεται προστασία και σοφή διαχείριση.